Καλησπέρα guys, τι κάνετε, πώς είστε? Δεύτερο επεισόδιο, όχι δεύτερο επεισόδιο, τι λέω ρε μαλάκα. Λοιπόν, δεύτερο βιντεάκι με στήλα Brainrot. Όχι με κάποιον σήμερα, δεν έχουμε κανέναν καλεσμένο, απλώς θα παίξουμε. Λοιπόν, ψάχνω άτομα. Φτιάχνω ένα Discord server που εκεί πέρα θα μπουν πολλά άτομα και θα κάνουμε tradeάκια. Θα κάνουμε trades, θα έχουμε πολλά πράγματα. Τον έχω έτοιμο, θα τον βάλω στην περιγραφή για να τον δείτε και άμα θέλετε να μπείτε κιόλας. Το επόμενο βίντεο δεν το τελειώνουμε τώρα, μπορούμε να πούμε και τίποτα άλλο, δεν ξέρω. Το επόμενο βίντεο, να ξέρετε, θα είναι ένα επικό βίντεο, γιατί θα έχει μέσα κόντρες. Θα έχουμε πολλά άτομα που θα κάνουν κόντρες για κάποιο από το Brainrot τους, ό,τι θέλουν. Και θα κάνουν πολλές κόντρες θα κάνουμε, θα είναι 30 λεπτά το βίντεο σίγουρα. Θα βγει, δεν το ξέρω πότε, θα το προγραμματίσω, μπορεί το επόμενο Σάββατο. Μείνετε εδώ γιατί είναι τέλειο, εντάξει. Λοιπόν, τώρα μπορεί να μπούμε τίποτα άλλο, θέλω να πάρω, τι είναι αυτό το κέρι, είναι ο κράμπο. Χάι, λοιπόν, άντε πάμε να μπούμε τίποτα άλλο. Όμως το στείλα Brainrot, το επόμενο βίντεο θα είναι, δεν ξέρω πότε, το επόμενο Σάββατο. Όμως τη Δευτέρα πιστεύω θα κάνουμε, τι είναι αυτό ρε. Πάμε live together, όχι, είναι βλάκια. Πάμε ρε λίγο rivals, όχι. Τι να πω ρε γάμο. Πολλά. Ωραία, πάμε λίγο, πού είναι αυτοί που παίζουν, να το. Κάνουμε join έναν epic Ζάκο, να βγούμε λίγο Spartan. Ο Spartan PvP είναι ένα ωραίο game που παίζει PvP με άλλους και είναι ωραίο, εντάξει. Για να βάλουμε και λίγο. Λοιπόν, δεν θέλω να κάνετε τίποτα, να με πατήσετε όλα. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι. Και εντάξει, έχω λίγο καιρό να μπω. Αυτό εντάξει. Gun game πάμε. Οπα. Έχω λίγο καιρό να μπω. Μη ζητήσεις την ώρα, μη ζητήσεις. Αλλά δεν μπήκα. Και δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Καλά βαριέμαι αυτό. Πάμε pilot, κάτι τέτοιο. Pilot Training Flight Simulator. Γαφ. Αυτό είναι το γάβγισμά μου και το γάβγισμα του NEM. Orange 1, 2, 3, 4, 5. Oh my god. Έλα με το loading σου. Λολίλι. Cyprus Λάρνακα μόνο. Παιδιά, εσείς από πού είστε, γράψτε μου κάτω. Αθήνα, Κύπρο.
Πού είστε? Και να μάγκα. Κάνα το σοφέρι μάγκα που είναι το βράδυ. Να το aircraft spawner. Άντε επιτέλους. Αυτό. Βιτζέλ. Ότι πάτησα. Έλα όμως. Να το... Ρε, τι κάνουμε εδώ? Άντε. Όπα. Πώς τρίβουμε? Πώς τρίβουμε? Όχι, δεν μπορώ. Πάμε να βγάλουμε άλλο. Ένα άλλο. Κάτι άλλο. Please. Γιατί με αυτό δεν μπορώ τίποτα. Ωραία. Άντε επιτέλους. Πώς το κάνουμε? Για να δούμε το control. Τώρα αλήθεια. Cruiser. Τι... Όχι. Έλα, δεν μπορούμε. Λοιπόν. Θέλω να κλέψω Τι να μπούμε? Τίποτα. Λοιπόν. Αυτό ήταν το βίντεο. Τι έγινε? Ναι, έκλεισα το Roblox Blur. Κάτσε, συγγνώμη, θέλω να σας δώσω τα πάντα. Συγγνώμη, εγώ, πάλι. Λοιπόν, ευχαριστώ για όλους όσους είδατε το βιντεάκι. Και τα λέμε σε ένα... Όπα. Βλακία. Λοιπόν, τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Οκ. Και άμα δεν μπει στο επόμενο βιντεάκι, αλήθεια έλεος. Άντε, τα λέμε.